Η NASA πραγματοποίησε 2 εντυπωσιακές εκτοξεύσεις πυράβλων από την Αλάσκα, με στόχο να αποκαλύψει περισσότερα για τα αόρατα ηλεκτρικά κυκλώματα που κρύβονται πίσω από το Βόρειο Σέλλας. Το Βόρειο Σέλλας, το πολύχρωμο φαινόμενο που φωτίζει τον ουρανό στις πολικές περιοχές, δεν αποτελεί μόνο ένα φυσικό θέαμα, αλλά και ένα πολύπλοκο ηλεκτρομαγνητικό γεγονός που συνδέεται άμεσα με τον ηλιακό άνεμο και τη διαστημική δραστηριότητα. Οι αποστολές πραγματοποιήθηκαν από το ερευνητικό πεδίο Poker Flat στην Αλάσκα. Οι πύραυλοι μετέφεραν επιστημονικό εξοπλισμό σχεδιασμένο να πετάξει για λίγα λεπτά μέσα στην ανώτερη ατμόσφαιρα, συλλέγοντας κρίσιμα δεδομένα πριν επιστρέψει στη Γη. Ο προορισμός και των 2 αποστολών ήταν το Βόρειο Σέλλας. Το φαινόμενο δημιουργείται όταν φορτισμένα σωματίδια από τον ήλιο συγκρούονται με τα αέρια της γήινης ατμόσφαιρας, προκαλώντας τις χαρακτηριστικές λάμψεις πράσινου, κόκκινου και μοβ φωτός. Πίσω όμως από αυτή την ομορφιά κρύβεται μια δυναμική ηλεκτρική διαδικασία, καθώς ρεύματα πλάσματος και ηλεκτρονίων κινούνται ανάμεσα στο διάστημα και την ανώτερη ατμόσφαιρα. Η NASA επιδιώκει να κατανοήσει καλύτερα αυτές τις διεργασίες, επειδή επηρεάζουν άμεσα την τεχνολογία και τις υποδομές μας. Η πρώτη αποστολή, με το όνομα Black and Diffuse Auroral Science Surveyor, εκτοξεύθηκε νωρίς το πρωί της 9ης Φεβρουαρίου. Στόχος της ήταν η μελέτη ενός σπάνιου φαινομένου γνωστού ως μαύρο σέλλας. Σε αντίθεση με το συνηθισμένο σέλλας, όπου τα ηλεκτρόνια κατευθύνονται προς τη Γη, στο μαύρο σέλλας συμβαίνει το αντίθετο. Ηλεκτρόνια εκτοξεύονται προς το διάστημα, δημιουργώντας σκοτεινές περιοχές μέσα στις φωτεινές ζώνες του ουρανού. Ο πύραυλος της αποστολής έφτασε σε ύψος περίπου 360 χιλιόμετρων πριν επιστρέψει. Όλα εξελίχθηκαν σύμφωνα με το σχέδιο και τα όργανα απέδωσαν εξαιρετικά, παρέχοντας δεδομένα υψηλής ποιότητας. Τα αποτελέσματα αναμένεται να βοηθήσουν τους επιστήμονες να κατανοήσουν τι προκαλεί την αντιστροφή της ροής ηλεκτρονίων. Στις 10 Φεβρουαρίου ακολούθησε η αποστολή Geospace Non-Equilibrium Ionospheric System Science. Η NASA χρησιμοποίησε αυτή τη φορά 2 πυράβλους ανίχνευσης, με σκοπό να δημιουργήσει μια τρισδιάστατη απεικόνιση των ηλεκτρικών ρευμάτων που ρέουν μέσα στο σέλλας. Οι 2 πύραυλοι εκτοξεύτηκαν διαδοχικά και έφτασαν σε ύψος περίπου 319 χιλιόμετρων, με στόχο να κατανοηθεί πώς τα ηλεκτρικά ρεύματα εξαπλώνονται προς τα κάτω, στην ατμόσφαιρα. Με τη βοήθεια επίγειων δεκτών και των δεδομένων της πτήσης, οι επιστήμονες θα μπορέσουν να δημιουργήσουν μία εικόνα του ηλεκτρικού περιβάλλοντος κάτω από το σέλλας. Η έρευνα γύρω από το σέλλας δεν είναι απλώς ακαδημαϊκή. Συνδέεται άμεσα με τις γεωμαγνητικές καταιγίδες, οι οποίες μπορούν να προκαλέσουν σοβαρές επιπτώσεις σε δορυφόρους, GPS συστήματα και διαστημικές αποστολές.